Η όμορφη ηθοποιός γεννήθηκε στην Αθήνα τον Αύγουστο του 1955. Έχει καταγωγή από Τίνο, Κωνσταντινούπολη και Μικρά Ασία. Πρόκειται φυσικά για την όμορφη ηθοποιό Μέρη Βιδάλη, η οποία αποφοίτησε από το Peirce College, σπούδασε στη δραματική σχολή του Πέλου Κατσέλη και στο οικονομικό τμήμα της νομικής του Πανεπιστημίου Αθηνών. Σήμερα είναι μητέρα 3 παιδιών. Το 1976 αναδείχθηκε Miss Ελλάς και τρίτη Miss Κόσμος Μάγια στο Πουέρτο Ρίκο. Το 1977 ξεκίνησε την καριέρα της πρωταγωνιστώντας στο θέατρο, τον κινηματογράφο και την τηλεόραση. Έχει σκηνοθετήσει Λόρκα, Ήψεν και Ευρυπίδη. Έχει εκδώσει μεταφράσεις σε θεατρικά έργα και 4 ποιητικές συλλογές. Έχει βραβευτεί για την πορεία της στο θέατρο από δήμους, συλλόγους και από το Φεστιβάλ Πάτρας. Το 2002 ίδρυσε την ΑΜΠ και Διάχρονο και το 2010 απέκτησε τη δική της θεατρική στέγη. Έχει κάνει μεταφράσεις σε πολλά έργα και έχει βραβευτεί. Υπήρξε δημοτική σύμβουλος Κηφισιάς. Στις περιφερειακές εκλογές του 2010 εξελέγει περιφερειακή σύμβουλος Αττικής με την παράταξη του Γιάννης Γουρού και ήταν μέλος της Επιτροπής Πολιτισμού και Αθλητισμού. Στις βουλευτικές εκλογές του Μαΐου και του Ιουνίου του 2012 ήταν υποψήφια στη Β' Αθηνών με το Πασόκ. Στις περιφερειακές εκλογές του 2019 εξελέγει ξανά Περιφερειακή Σύμβουλος Αττικής, αυτή τη φορά με την παράταξη του Γιώργου Πατούλη και διετέλεσε Αντιπεριφερειάρχης Πολιτισμού. Ξεκίνησε το 1978 την καριέρα της στον κινηματογράφο με την ταινία «Η βαλίτσα του παπά». Ακολούθησαν το 1979 2 ταινίες, «Τζάκο Καβαλάρης» και «Οι Φανταρίνες». Το 1980 έπαιξε ταινία «Ο Κότσος και η Εξωγήινη». Το 1981 έπαιξε στη ταινία «17 σφαίρες για έναν άγγελο», που ήταν από τις καλύτερες στην καριέρα της. Υποδίθηκε την Ηρώ Κωνσταντοπούλου. Το 2009 «Η εικόνα σου είμαι» και τελευταία της εμφάνιση στο ελληνικό κινηματογράφο το 2018 «Ο Σωκράτης συναντά το Κομφούκιο». Επίσης στην τηλεόραση ξεκίνησε το 1976 στη σειρά «Λέσχη Μυστηρίου» στην ΕΡΤ. Ακολούθησαν το 1977 «Θάνατες ιστορίες αγάπης και υποψίες», «Αφροδίτη», «Ρομαντικές ιστορίες», «Άννα Πετρή», «Μια βόλτα στο φεγγάρι», «Η Αλτάνα της Πάργας», «Ο φόβος», «Το κεφάλι της Μέδουσας», «Εκείνες κι εγώ», «Καλημέρα ζωή» και «Η ζωή της άλλης», τελευταία της εμφάνιση και στην ελληνική τηλεόραση την περίοδο 2010-2012 στο Μέγκα. Σήμερα η όμορφη ηθοποιός είναι σχεδόν 70 ετών. Ο Θεός να την έχει καλά. Σας ευχαριστώ πολύ για την παρακολούθηση. Αν σας άρεσε το βίντεο κάντε like και εγγραφή. Καλή συνέχεια σε ό,τι και να κάνετε. Γεια σας.